Και ερχόμαστε εδώ τώρα. Το χερούλι θα το κάνουμε με μακραμέ, δεν είναι υπέροχο? Να το. Σας έχω ξαναδείξει τεχνική, αλλά θα την ξαναδείξουμε, έτσι. Λοιπόν, πώς το κάνουμε αυτό? Εδώ έχω κόψει με το σκούρο χρώμα, γιατί ήθελα να είναι ασορτή με το ταμπελάκι. Έχω κόψει τα σπαγκάκια μας τα εσωτερικά. Είναι 16 στο σύνολο τα σπαγκάκια. Λοιπόν, να μετρήσουμε πόσο ακριβώς είναι, έτσι. Λοιπόν, το μετράμε. Είναι 1,15. Έτσι. Τα σπαγκάκια μας είναι στο 1,15. Τα κόβουμε για να τα έχουμε έτοιμα. Εκεί. Και πάμε τώρα να κόψουμε και το κομμάτι που θα τα πλέξουμε, έτσι. Σας το έχω ξαναδείξει το μακραμέ, αλλά θα το ξανακάνουμε λίγο τώρα. Να σας δείξω τι θα κάνετε, γιατί μην μπερδευτείτε. Λοιπόν, πάει αυτό. Εντάξει, αφήνουμε αυτό το χερούλι. Μετράμε μόνο να δούμε πού ακριβώς θα πρέπει να βάλουμε εκεί. Δηλαδή περίπου εδώ. Πάω να φέρω κάτι να το σημαδέψουμε, γιατί αυτά μετά θα τα κόψουμε και θα είναι οι φουντίτσες του μπροστά. Πάω να φέρω κάτι να το σημαδέψω για να ξέρουμε πού θα το κολλήσουμε, έτσι. Βάλαμε ένα μάρκερ εδώ. Πάμε να βάλουμε και ένα μάρκερ στο σημείο που θα τελειώσουμε το χερούλι μας, για να ξέρουμε πόσο θα γίνει για να γίνει ίδιο. Βέβαια κατά διαστήματα θα το μετράμε το ένα μετά άλλο, να είμαστε σίγουροι, έτσι. Αλλά προς το παρόν βάζουμε για να ξέρουμε περίπου. Εκεί. Λοιπόν, εδώ είμαστε καλά. Εκεί. Λοιπόν, και πάμε τώρα να κόψουμε το κομμάτι που θα το πλέξουμε επάνω. Αυτό, όσο και να σας φαίνεται περίεργο, για να βγει όλο αυτό θέλει 9 μέτρα και 30 εκατοστά. Μη σας τρομοκρατεί όμως, θα σας δείξω εγώ έναν τρόπο που να μην μπερδευτείτε. Λοιπόν, εγώ μετράω 9 και 30 και ανοίγω μετά να δούμε πώς θα το πλέξουμε. Κόψαμε και τα μέτρα που θέλαμε και τώρα τι κάνουμε? Κοιτάξτε εδώ τι έχω φέρει. Γιατί δεν γινόταν αλλιώς, κορίτσια μου και αγόρια μου, να το πλέξουμε διαφορετικά. Λοιπόν, το βάζουμε αυτό εδώ. Βάζουμε μία μονοτική ταινία. Ή τέλος πάντων εσείς πρέπει να βρείτε κάτι που να είναι από κάτω κενό. Έτσι, δηλαδή θέλουμε το κάτω του μέρος να μπορούμε να περνάμε τα χέρια μας. Δηλαδή αυτό είναι το ζητούμενο. Λοιπόν, εγώ βρήκα λίγη μονοτική ταινία και έβαλα. Εσείς μπορείτε να βάλετε σελοτέιπ, μπορείτε να βάλετε ένα μανταλάκι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα κουτί, οτιδήποτε σας βολεύει ώστε να χωράει από κάτω το χέρι σας. Λοιπόν, βάζουμε ένα εκεί και βάζουμε και ένα τεντωμένο εδώ, το οποίο θα το μεταφέρουμε μετά. Έτσι, δηλαδή μόλις πλέξουμε αυτό το κομμάτι θα το πάμε παρακάτω. Τραβάμε και κολλάμε. Να μάθουμε και λίγο μακραμέ, δεν χάθηκε ο κόσμος, έτσι. Όλα όσα δείχνουμε, νομίζω ότι κάποια στιγμή θα μας φανούν χρήσιμα όλα. Λοιπόν, πάει και αυτό. Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε τα 9 και 30, τα έχω διπλώσει στα 2. Δηλαδή το έκανα διπλό, έτσι. Αυτό λοιπόν τώρα, όπως είναι, πάμε και το δένουμε εδώ, για να ξεκινήσουμε, έτσι. 4,5 περίπου μέτρα από εδώ και 4,5 περίπου μέτρα από εκεί. Το δένουμε εδώ για να ξεκινήσουμε. Το δέσα ρε παιδιά? Όχι, τώρα το δένω. Λοιπόν, εκεί. Αφού λοιπόν το δέσουμε καλά, τι κάνουμε τώρα για να μην μπερδευόμαστε? Παίρνουμε τις ακρούλες αυτές, τις δύο, για να μην μας προβληματίζει, και τις κάνουμε κουβαράκι. Έτσι γίνονται και όταν φτιάχνουμε κουρτίνες με μακραμέ. Λοιπόν, τις κάνουμε ένα κουβαράκι. Βάζουμε ένα λαστιχάκι και κατά διαστήματα ανοίγουμε το λαστιχάκι, βγάζουμε άλλο 1 μέτρο περίπου, ας πούμε, και συνεχίζουμε. Και από εδώ το ίδιο.
θα γίνει πολύ ωραία τσάντα και θα είναι ιδιαίτερο το χερούλι της. Τώρα, εάν κάποιος δεν θέλει να μπει σε αυτή τη διαδικασία, μπορεί να πάρει χερούλι κανονικό, σαν αυτό που βάζουμε στα γαροτσάντες μας και να το κάνει κανονικό, να το ράψει επάνω. Αλλά είπαμε να κάνουμε κάτι ιδιαίτερο, έτσι, και να μάθουμε και την τεχνική του μακραμέ, δεν χάνουμε τίποτα. Λοιπόν, τελειώσαμε. Πάμε λοιπόν τώρα και αρχίζουμε να κάνουμε την τεχνική του μακραμέ. Τι κάνουμε? Αριστερά. Κάνουμε ένα τεσάρι, το βλέπετε το 4. Έτσι και έτσι. Και πάμε να συμπληρώσουμε το τεσάρι. Βάζουμε το άλλο από πάνω και το περνάμε από μέσα. Αυτό το κάναμε λοιπόν το τεσάρι από την αριστερή πλευρά. Πάμε να το κάνουμε το ίδιο και από δεξιά. Δηλαδή, τεσάρι εκεί και μετά παίρνουμε αυτό, το περνάμε από πάνω για να ολοκληρώσουμε το τεσάρι μας και από μέσα. Εάν σηκωθείτε να πάτε να κλείσετε το φαγητό ή να πάτε, χτυπάτε το τηλέφωνο και δεν ξέρετε τώρα από ποια πλευρά κάνετε το τεσάρι, εδώ υπάρχει ένα κομπάκι. Θα πάει ο Παναγιώτης κοντά να το δείτε. Να το. Από το σημείο λοιπόν που είναι το κομπάκι, από εκεί πρέπει να γίνει το επόμενο τεσάρι. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. Από εδώ. Τεσάρι. Από πάνω αυτό, το άλλο και από κάτω. Το κομπάκι μας έχει πάει από αυτή την πλευρά τώρα. Το είδατε? Λοιπόν, πάμε να κάνουμε από εδώ το τεσάρι μας. Τεσάρι. Από πάνω το άλλο και από μέσα. Από κάτω δηλαδή. Σφίγγουμε. Έχει πάει από εδώ. Το βλέπετε? Άρα είμαστε από αυτή την πλευρά. Τεσάρι. Από πάνω και από κάτω. Αυτό γίνεται τσάκα τσάκα. Τώρα είναι από εδώ ο κόμπος μας. Λοιπόν, πάμε πάλι. Έτσι και από κάτω. Μόλις δούμε ότι τα σπαγκάκια μας αυτά σφίγγουνε, ανοίγουμε το λαστιχάκι και το χαλαρώνουμε και συνεχίζουμε. Λοιπόν, τεσάρι από εδώ, εδώ είναι ο κόμπος μας, από πάνω και από μέσα. Λοιπόν, έτσι ακριβώς με τον ίδιο τρόπο είναι από εδώ ο κόμπος μας. Πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορά. Έτσι, από πάνω και από κάτω. Έτσι λοιπόν μου συνεχίζεται συνέχεια. Τώρα ο κόμπος μας είναι από εδώ μέχρι να φτάσετε. Θα μετρήσουμε τώρα το άλλο χερούλι. Τώρα είναι από εδώ ο κόμπος μας. Εκεί. Τώρα πήγε από εδώ ο κόμπος μας. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο μου συνεχίζεται συνεχώς μέχρι το χερούλι μας, εκτός από τη φούντα μας, δηλαδή όταν το βάζουμε εκεί, να φτάσει 80 εκατοστά ακριβώς. 80 ακριβώς. Done. Οπότε, μόλις μου το φτάσετε 80 εκατοστά, δηλαδή μόλις φτάσετε εδώ, θα το τραβήξετε όλο μαζί πιο πέρα και θα ξαναβάλετε πάλι τα σελοτέιπ σας, έτσι. Και θα μου το φτάσετε 80 εκατοστά και θα μείνουν δύο φουντίτσες στην άκρη. Όταν τα φτάσουμε 80 εκατοστά θα ανοίξω να το δέσουμε στην άκρη και να το ενσωματώσουμε πάνω στην τζαντούλα μας, έτσι. Εσείς εδώ μεταξύ τώρα είδατε πόση ώρα μιλάμε και δεν θυμάμαι εγώ που έχω σταματήσει. Κοιτάω τον κόμπο, νάτος ο κόμπος, το βλέπετε? Ο κόμπος είναι από εδώ, άρα εγώ συνεχίζω έτσι. Εντάξει, οπότε δεν μπερδεύεστε. Γίνεται ένα καταπληκτικό μακραμέ. Μπορείτε αυτό να το χρησιμοποιήσετε και για βραχιολάκια, για κολλιέ, για οτιδήποτε, έτσι. Χρειάζεται η βασική τεχνική του μακραμέ για όσους από εσάς ή για όσους δεν ξέρουν μακραμέ. Έτσι, λοιπόν, συνεχίστε μου μέχρι τα 80 εκατοστά και μόλις το τελειώσουμε ανοίγουμε για να το ενσωματώσουμε στην τσάντα, να βάλουμε το ταμπελάκι μας και να συνεχίσουμε με το εσωτερικό της. Ετοιμάσαμε λοιπόν τα δύο χερουλάκια μας και πάμε τώρα να τα ράψουμε. Πού θα τα βάλουμε? Λοιπόν, λέω ότι εκεί σε αυτό το σημείο είναι καλά. Οπότε βάζουμε εκεί. Λοιπόν, εδώ. Ωραία. Και νομίζω και εδώ είναι 3 δάχτυλα από εδώ
και 3 δάχτυλα από εκεί. Καλά είμαστε εδώ. Λοιπόν, βάζουμε και εδώ πέρα. Προσέχουμε όμως να είναι ίσιο το χεράκι μας. Θα δούμε τώρα, το έχουμε βάλει ίσια ή μας έχει γυρίσει. Εκεί. Λοιπόν, για να δούμε, είναι ίσιο. Όχι, δεν είναι, το βλέπετε. Κοιτάξτε, το έχω πάρει περιστροφικά είναι ανάποδο. Θέλει έτσι. Εκεί. Θέλω πολύ προσοχή να είναι από την καλή πλευρά, έτσι. Εκεί. Πάει και αυτό. Τι κάνουμε τώρα για να το ράψουμε? Παίρνουμε τη βελονίτσα μας και κατά προτίμηση να είναι μεταλλική. Γιατί περνάει πιο εύκολα από μέσα. Και πάμε τώρα. Εδώ βάζουμε τη βελόνα μας και πιάνουμε τα σπαγκάκια αυτά. Τα βλέπετε, τα πλαϊνά σπαγκάκια. Αυτά. Και πάμε στο επόμενο σπαγκάκι. Στο επόμενο σπαγκάκι. Εκεί. Στα σπαγκάκια τα πλαϊνά από το μακραμέ που έχουμε κάνει. Εδώ. Εδώ μάγκωσε. Ωραία. Και πάνω εδώ, για να είμαστε σίγουροι ότι το πιάσαμε καλά. Πάμε δίπλα στην άλλη πλευρά, εκεί. Τραβάμε πάλι προσεκτικά. Άμα το πάρει μέσα, κοιτάξτε με τι κάνω, γυρνάω λίγο τη βελόνα αντίθετα και φεύγει. Λοιπόν, εκεί, εδώ πάλι. Στο επόμενο σπαγκάκι. Κοιτάξτε τι κάνω, το πάω αντίθετα για να το βγάλω, άμα πιάσει. Και μετά το πιέζω και πάει μέσα αυτό. Να το. Λοιπόν, εδώ πάλι. Και αφού τελειώσω κάτω-κάτω, το στερεώνω. Λοιπόν, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θέλω να μου ράψετε και αυτό εδώ και το από εκεί χεράκι, έτσι.